Γεια σας! Εννοείται πως δεν θα σας άφηνα με ένα απλό βίντεο με τα 1000 χιλιόμετρα στρώσιμο, αλλά έχουμε και συνέχεια. Κάναμε τα 1000 χιλιόμετρα. Στρώσαμε τα μηχανάκια. Με σωστό τρόπο. Στρώσαμε τα μηχανάκια. Έχουμε και συνέχεια. Πού θα πάμε σήμερα? Θα το αφήσω για έκπληξη. Θα πω μόνο ότι θα φορτώσουμε τα μηχανάκια, τα 2 R7 για αυτούς που μιλάνε την αγγλική καλύτερα. Και θα πάμε, θα σας πω μόνο προς Πειραιά. Και πάμε να φορτώσουμε τα μηχανάκια μας. Και όσο βλέπουμε τον Ντίνο Κωνσταντίνο Μαυρόπουλο, Ντίνος 31 στα social, να φορτώνει τα μηχανάκια του, θα ήθελα να σας πω λίγα πράγματα για εκείνον. Ο Κωνσταντίνος Μαυρόπουλος είναι 16 ετών και είναι 3 φορές πρωταθλητής ευρωπαϊκού BMW πρωταθλήματος στην κατηγορία SSP300. Έχει κάνει ρεκόρ πίστας στο αυτοκινητοδρόμιο Σερών με χρόνο 1.23.630, καθώς επίσης και στην πίστα της Ρουμανίας χρόνο 1.51.030. Όλα αυτά με την Yamaha R3 μοτοσυκλέτα του ή αλλιώς RO3. Και φέτος θα συμμετάσχει στο πρωτάθλημα Alpe Adria με τις Yamaha R7 πλέον μοτοσυκλέτες του. Εξού και το στρώσιμο, το οποίο δεν μπορούσε να το κάνει εκείνος. Και αναλάβαμε εγώ και η Τζο αυτή την υπέροχη διαδικασία. Εάν δεν γνωρίζετε τον Dino, μπορείτε να το παρακολουθήσετε στα social media. Το όνομά του στα social είναι Dinos31 στα αγγλικά. Το παιδί έχει ταλέντο, έχει τρομερή αντίληψη και πρέπει οπωσδήποτε να δείτε τι κάνει μέσα στην πίστα. Πίσω στο βίντεο λοιπόν, και μέχρι να τα πω εγώ όλα αυτά, ο Ντίνος έχει φορτώσει ήδη τις μοτοσυκλέτες του. Είμαστε έτοιμοι, φορτώσαμε ή και φόρτωσε ο Ντίνος και φύγαμε. Άλλη μια πληροφορία, ότι εκεί που πάμε θα είναι η Τζο, Δήμητρη Λαδά, όπου κάναμε μαζί το στρώσιμο, και ο μηχανικός μας. Πού το αφήνω? Εδώ. Εδώ. Φτάσαμε. Λαλαλα. Γεια σας, από έναν περίεργο ωραίο χώρο. Είμαστε εδώ με την Τζο φυσικά, γιατί με ποια άλλη θα ήμουν για να κάνουμε βιντεάκι. Πού είμαστε? Στο Μπούτος R&D Workshop, Πειραιά. Θα κάνουμε Τζο σήμερα. Θα κάνουμε δυναμομέτρηση τα RO7. Θα κάνουμε δυναμομέτρηση και να δούμε, είναι ίδια, έχουν διαφορές, είναι καλά. Ήτανε εντύπωση δική μου. Οπότε, φέρουμε τα μωρά. Ανέβουμε πάνω στα μωρά να τα δυναμομετρήσουμε. Εντάξει, δεν έχω ξαναβρεθεί σε δυναμόμετρο και πολύ μ' αρέσει. Είναι τέλειο και μόνο του. Μείνετε μαζί μας. Πάμε. Τζο, εντάξει. Εντάξει, τώρα το βάλαμε. Ωραία. Καλά είναι. Εντάξει, φεύγω εγώ τώρα. Γεια. Πάμε. Αυτά. Εντάξει, καλό είναι. Πάρα πολύ καλό, ωραία. Το δυναμομετρήσαμε, φεύγουμε. Γεια σας. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε αλλά ένα βιντεάκι μας. Εντάξει, το έχουμε, παιδιά. Το έχουμε αμέσως. Νομίζετε. Εδώ σταματάμε. Απλά περιμένουμε λίγο. Περνάμε καταπληκτικά εδώ στην εξοχή. Εσύ καλέσεις αυτό, και εγώ στα άλλα. Είσαι blue, είμαι μπλε. Γουστάρω. Ποιο έχει περισσότερα άλογα? Τζο. Εγώ λέω το μπλε. Δημοσθένη. Το μαύρο. Χριστό. Ποιο έχει περισσότερα άλογα? Το μπλε. Μόνο μπλε. Τι να κάνω. Κώστα. Ποιο έχει περισσότερα άλογα? Το μπλε. Γιατί τέτοιο πετσόκομμα? Για το μαύρο έχει. Εγώ το λέω.
κόστος ήρθε μέχρι τις 10.000. Και πόσα έβγαλε αυτό, 76? Έβγαλε 76 εκτιμόμενη στροφή, αλλά 64,2 τροχό. 73,4 το δίνουν αυτοί, τις 8.750. Είναι σε μία δύο που λέγαμε πριν. Είναι το ΚΑΠΑ, είμαστε λίγο πιο πλούσιοι. Έχουμε πολύ καλές συνθήκες. Σου είπα, θα δείξει ότι δεν πρόκειται να ξαναδεί αυτό το άλογα, μαμά. Με αυτές τις συνθήκες. Μου το ξύλιασε, Γεια σου. Πάμε τώρα να δούμε το μαύρο μωρό τι θα κάνει. Θα σας λιώσει όλους, αυτό έχω να πω. Την απορία τώρα. Πάμε, Τζο. Πες μας, τι βάζουμε πέμπτη και όχι? Είναι πιο κοντά η σχέση 1 προς 1. Η δεύτερη έχει overdrive. Okay. Η τρίτη είναι άλλη πιο κοντά σχέση. Αλλά δεν έχει σημασία, γιατί ποτέ να βγάλει την τρίτη ή την έκτη. Καθόμαστε κάτω το κάτι και το τραβάμε το σκοπεύουμε.
Όχι και το ράουλο. Ποιο είναι πιο δυνατό? Το μπλε, ήταν ένα πάνω. Τελικά, τώρα θα το δείξει. Βάλε το ένα πάνω. Δεν πιστεύω τίποτα. Βάλε το ένα πάνω στο άλλο. Δεν πιστεύω τίποτα. Πρέπει να βάλουμε το ένα πάνω στο άλλο. Πόσο είναι? Βάλε το ένα πάνω στο άλλο. Τι βλέπω? Το κόκκινο και το μπλε αυτό. Το κόκκινο και το μαύρο. Η μαύρη είναι το μαύρο. Κόκκινο είναι το μπλε. Στις χαμηλές είναι πιο δυνατό το μαύρο. Από άλογα. Η ίδια σου λέω. Καρμπόνι ίδια. Και χάσαμε το στίγμα. Καρμπόνι ίδια δηλαδή. Ναι. Άρα δηλαδή καταλήξαμε στο ότι Είναι είναι ίδια. Ότι είναι ίδια. με 0,1 δεν είναι ίδια. Όχι. Το που πάτησες είναι ακριβώς ίδιο. 76 και τα δύο. Περίμενε λίγο. Το 0,1 πού είναι? Ενώ που πάτησα εγώ. Δεν έχει να κάνει. Ποιο είναι? Όχι, έχει να Ποιο... κάνει. Όχι. Ποιο είναι πιο δυνατό? Κατά 0,1. Χαμηλά ή ψηλά. Οπουδήποτε. Συνολικά. Πείτε τι είναι το μαύρο. Ποιο Το είναι? μπλε. Ανάλογα θα κεράσεις άμα είναι το μαύρο. Όχι, θέλω να μου πεις την αλήθεια. Κερνάει. Το πλέσε λίγο. Εγώ δεν έχω χέρια σίγουρα. Πόσα κιλά το λέει? Ωραία. Δεν έχω μικρόφωνο εννοείται και γι' αυτό θα χρησιμοποιήσω αυτό για να ρολάρει. Έχω εγώ αυτό το χαρτί εδώ στα χέρια μου, θα πούμε μετά τι είναι. Θέλω να μας πείτε λίγο. Είμαστε με τον Κώστα Μπουτό. Θέλω να μας πείτε λίγο τι κάνουμε εδώ. Γιατί μπορούμε να έρθουμε, να φτιάξουμε το μηχανάκι μας, να κάνουμε δυναμομέτρηση. Τι μπορούμε να. Κατά κύριο λόγο, να δυναμομετρήσουμε το μηχανάκι, να προγραμματίσουμε τον εγκέφαλο. Αν θέλει κάποιο να βάλει και κάποιον έγγραφο στο εγκέφαλο. Τέλεια. Να πούμε τώρα τι είναι αυτό εδώ που έχουμε, αλλά αφού φωνάξουμε την Τζο, γιατί το στοίχημα είχε και εμένα και την Τζο. Θα ήταν καλύτερο να δείξουμε αυτό εδώ πέρα. Όχι, αυτό δεν είναι αυτό. Αυτό καλύτερα να το αφήσουμε. Εντάξει, θα το δείξουμε. Αυτό εδώ, που είναι αυτό εδώ. Αλλά δεν βάλαμε ένα στοίχημα. Και εγώ είπα το μαύρο, εσύ είπες το μαύρο, αλλά η Τζο είπε το μπλε. Εγώ εδώ έφερα χαρτί που λέει για το μαύρο, θα το δείξουμε κιόλας. Σαν φαίνεται εντελώς καθαρά. Φαίνεται καθαρά. Εδώ, κάπου εδώ λέει black. Κάπου εδώ λέει black. Και λέει 76,1. Και το άλλο χαρτάκι που έχουμε εδώ πέρα, Τζο, λέει. Θα το δείξουμε κιόλας. Δείξτε το. Ψέματα. Ψέματα να δούμε. Όχι. 76. Άρα κέρδισες, λίγο να ξέρεις. θα κλείσουμε Σε λοιπόν έχει πεθάνει. αυτό το Κέρδισες. βιντεάκι με την νίκη μου την πανηγυρική που το μαύρο ρο 7 είναι κατά 0,1. Πες όμως και το μπλε. Πολύ δυνατό. Όλα δυνατά είναι, όλα δυνατά. Έχουμε κάτι για τα ρο 7, πώς τα είδαμε, γιατί εγώ δεν ξέρω τώρα αυτά που βλέπουμε εδώ πέρα τι είναι. Είναι αρχική δυναμομέτρηση, είναι μαμά, είναι ρωσιακό το μηχανάκι, δεν έχει πέσει τίποτα. Όλα τα πράγματα είναι από τη γεμάτο και μας είδαμε την πρώτη δυναμομέτρηση να δούμε πού θα ξεκινήσει. Ωραία, και αυτό που είπαμε που συγκρίνουμε εδώ πέρα τα χαμηλά, τα ψηλά, τι είδαμε. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε ότι η μάπη δυναμομέτρηση, η οποία είναι για το μπλε, είναι λίγο πιο δυνατό ψηλά και εντάξει τα πιο δύναμο στις μέσεις. Σαν μέγιστη υποδύναμη που έβγαλε ήταν το μαύρο 0,1. Αυτά λοιπόν. Το λέμε στο επόμενο βιντεάκι που ποιος ξέρει τι θα είναι αυτό. Ήρθα. Δεν ξέρω, θα αρχίσει να τις βελτιώσει τις μοτοσυκλέτες. Έχουν έρθει εξατμίσεις. Πρέπει να βάλουμε τις εξατμίσεις, πρέπει να βάλουμε πρόγραμμα και να δούμε από το 76 και 76,1 που θα φτάσουν τα μηχανάκια. Δεν φτάσουν όλοι Καονίζα, ρε, το λύσεις πάνω το κρεβάτι μαζί με την Παναγία, βάλει το. έτσι το κοιτάω. Περάσουμε και στο βιντεάκι. Γεια σας. Γεια σας. Όχι, κάτι λάθος. Γεια σας, έτσι, γεια σας. Ακόμα πιο λάθος. Κρύο. Αν πέσει δεν πρέπει να υπάρχει σε κάμερα. Κι άλλα νομίζεις, γι' αυτό τραβάω. Εντάξει είμαστε, δεν κάνει κρύο. Δίνος 31 στα social. Κάντε follow, subscribe.
Δεν ξέρω πώς βάζουν αυτό. Ωστόσο, εξακολουθώ να καίγομαι από τον ήλιο. Γεια σας. Αυτό θα μπει, να ξέρεις. Και θα σε δείξω κιόλας. Εννοείται πως θα σε δείξω. Καλά.